Είμαι ο Αλέκος Σορυγόπουλος, που η τύχη μου με έχει φέρει να επισκέπτομαι την Ελλάδα αυτή τη στιγμή από το Σαν Διέγκο της Καλιφορνίας και συγκεκριμένα από τα σύνορα Μεξικού και Αμερικής. Η καταγωγή μου είναι από ένα μικρό χωριουδάκι, ένα από τα 15 ή άλλοτε 18 χωριά της Αιγαίας, το οποίο ονομάζεται Μαυρίκη. Ήταν τότε η εποχή επιμεταξά που τα γυμνάσια είχαν γίνει οκτατάξια και κατόπιν ακολούθησα τις σπουδές μου στην Ανωτάτη Πορική, την οποία άφησα στο δεύτερο έτος για να ζητήσω νέους ορίζοντες στις νέες χώρες της Αμερικής, όπου και μετά από αρκετές δυσκολίες κατόρθωσα να παρακολουθήσω, να συνεχίσω τα μαθήματα στο Πανεπιστήμιο του Σαν Διέγκο της Καλιφορνίας, στα οικονομικά, όπου είχα την τύχη να γνωρίσω και τη σύζυγό μου. Ήρθα το 1961. Ο κόσμος τότε ήταν φτωχοί, αλλά πολύ φιλόξενοι όμως. Ας μην είχαν πολλά πράγματα, αλλά πολύ αγαπητή ζεστιά δείξανε σε μένα ως ξένη που είμαι και ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Όταν έρχονται τα παιδιά, τα εγγόνια, κάτι φορές που δεν καταλάβουν τα εγγόνια, πρέπει να μιλήσουμε αγγλικά. Αλλά προσπαθούμε να μιλήσουμε ελληνικά, να μάθουν και τα παιδιά, γιατί αυτή είναι επιθυμία μας, να ξέρουν και αυτά τη γλώσσα του πατέρα τους, ας πούμε, του παππού τους. Πρώτα ανήκω σε οικογένεια που μισοί είχαν γεννηθεί στην Ελλάδα και μισοί στην Αμερική. Ο πατέρας μου ήταν μετανάστης από το 1912, που ο πληθυσμός του Σαν Διέγκο, στο οποίο βρίσκουμε τώρα, ήταν μόνο 35.000 κατοίκους και τώρα πλησιάζει με τα περίχωρα γύρω στα 3 εκατομμύρια. 21 έτους με το πλοίο Αργεντίνα, το οποίο έκανε περίπου 12 μέρες για να φτάσουμε από τον Πειραιά στη Νέα Υόρκη. Το Ellis Island ακριβώς, το οποίο το επισκέφτηκα μετά από 50 χρόνια και προσπαθούσα με το νου μου να καταλάβω αν εγώ πέρασα μέσα από αυτό το σημείο του Ellis Island. Yes. Με ένα άγχος, γιατί δεν ήξερες κανείς πού θα βρεθείς, τι θα αντιμετωπίσεις, πώς θα μεταχειριστείς τη ζωή σου, πώς θα μεταχειριστείς όλα αυτά τα πράγματα που θα παρουσιαστούν μαζί σου. Είναι κάτι το οποίο είμαι βέβαιος κάθε μετανάστης το έχει περάσει στη ζωή του. Αυτό που λέω σε όλους τους Έλληνο-Αμερικανούς είναι να φέρουν ή να στείλουν τα παιδιά και τα εγγόνια εδώ στην Ελλάδα. Αν θέλουν τα παιδιά και τα εγγόνια να αισθάνουν τι θα πει Έλληνες από μέσα τους. Γιατί μπορείς να τους πεις 1000 φορές την ημέρα αυτό και αυτό για την Ελλάδα, ιστορία κτλ. Αλλά άμα δεν το βλέπουν με τα μάτια τους, δεν πιστεύω μπορούν να καταλάβουν. Ήταν τα πράγματα πολύ διαφορετικότερα από ό,τι τα ονειρευόμουν εγώ. Εγώ ονειρευόμουν μια Αμερική με τη Μέριλιν Μονρό, ότι στο σπίτι που θα πάω ο αδερφός μου θα έχει μια υπερέτρια, ότι μια λιμουζίνα θα με περιμένει να με πάει, πράγμα το οποίο δεν υπήρχε. Και ένας ξαδερφός μου, ο οποίος είχε πάει 6 μήνες νωρίτερα, μόλις βγήκα από το τρένο στο Σικάγο, έρχεται και με ψιθυρίζει στο αυτί. Μου λέει, τι θέλεις εδώ που ερχόσουν. Όταν πήγα πρώτο πήρα το διαβατήριο και μετά πήγα εδώ στην αστυνομία, στην ΔΕΕΑ, να πάρω ταυτότητα. Και μου λέει ο αστυνόμος, μα πού μένεις εσύ? Του λέω, μένω στο Μαυρίκι. Μου λέει, ναι, αλλά από πού είσαι? Λέω, από την Αμερική. Και γιατί θέλεις αυτό το πράγμα? Το θέλει η ψυχή μου, του λέω. Και όταν ο αδερφός μου κοιτάγαμε να βρούμε τι δουλειά θα κάνω, και εγώ με το ελληνικό πνεύμα νόμιζα ότι θα πάω σε καμιά τράπεζα επειδή λόγω ήμουνα στα οικονομικά και τα λοιπά ή κάτι τέτοιο. Και όταν με ρώτησε, μου λέει, είναι δύσκολο για σένα
να πιάσεις δουλειά εφόσον δεν ξέρεις αγγλικά. Λέω δεν πειράζει, αυτό το πράγμα θα το μάθουμε σε 5-6 μήνες. Στο σημείο μετά από πολλές συζητήσεις μου λέει, του λέω εσύ τι θέλεις, τι νομίζεις μπορεί να κάνω. Μου λέει εγώ δεν θα σου έλεγα, αλλά αφού το ρωτάς θα σου το πω. Η μόνη περίπτωση που μπορεί να, η μόνη δουλειά που μπορεί να πιάσει αυτή τη στιγμή μου λέει, είναι να πάει να πλύνεις πιάτα. Τι λες βρε, του λέω. Αν νομίζεις εγώ ήρθα στην Αμερική για να πάω να πλύνω πιάτα, φεύγω τώρα, του λέω, για την Ελλάδα. Και στην πραγματικότητα, αν κάποιος μου έδινε το εισιτήριο θα επέστρεφα για την Ελλάδα. Πλην όμως όλα αυτά άλλαξαν και όταν κοιτάει κανείς πίσω, δεν ήταν κακό. Ήταν με τη ζωή κάπως με άλλο πνεύμα παρά από το πνεύμα του κινηματογράφου που το βλέπαμε στην Αμερική. Και προσυλλοθήκαμε μέσα σε αυτό το περιβάλλον και προκόψαμε μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Επομένως, μπορεί να κοιτάξει κανείς και από δύο μεριές ότι έχει θετικές και αρνητικές περιπτώσεις. Στο πρώτο ταξίδι ήρθαμε στο Θέρο και έμαθα να πλέξω τα δεμετικά που μπαίναμε τα δεμάτια. Θερίζαμε πρώτα με το δερπάνι και μετά πέραμε τα δεμάτια για αλώνισμα. Μπήκα πάνω στο ντουένι και γύρισα το αλόνι με το άλογο και το μουλάρι, πώς ήτανε. Άλλη μέρα πήγαμε κάτω στο κάμπο και βγάλαμε πατάτες και βάσιξε το αλέτρι. Αυτό ήταν δύσκολο, διότι πήγε πολύ. Κάθισε με τις γυναίκες και κόψαμε χιλοπίτες. Η μία καθόταν κάτω σε ένα τραπεζάκι τόσο χαμηλό και αυτή άνοιξε το φύλλο και εμείς κόψαμε μας έδωσε κομμάτια και τα κόψαμε μικρές τόσο μεγάλες χιλοπίτες. Γι' αυτό είμαι πολύ τυχερή που είχα την ευκαιρία να έρθω αυτά τα χρόνια πριν να έρθει το ρεύμα εδώ. Είχαμε λάμπες στο σπίτι, δεν είχαμε νερό στα σπίτια και πήγαμε στη βρύση όλες οι γυναίκες να πάρουν νερό για τα σπίτια. Ανεβάσανε βαρέλια στους ώμους τους οι γυναίκες. Το σπίτι μας ήταν κοντά στη βρύση και έτσι δεν ήταν τόσο δύσκολο. Και όμως κάθε μέρα να κάνει αυτή τη δουλειά ήταν κουραστικό. Και όταν αλλάξαν αυτά τα πράγματα ήταν πιο εύκολο, πιο πολύ για τις γυναίκες, αλλά όμως κάτι άλλο χάθηκε. Την επικοινωνία που είχαν όταν σμίξανε στη βρύση. Παίρνεις κάτι αλλά χάνεις κάτι άλλο. Για μας η Αρκαδία είναι κάτι το που συνδυάζεται όλη η ζωή μας, η χαρά μας, η κληρονομιά μας και η κουλτούρα μας δεν μπορεί να βγει από μέσα μας. Μιλάμε για τις οργανώσεις και πώς μπορούμε να συνεχίσουμε τις σχέσεις μας με την Ελλάδα. Και θέλω να σας φέρω το παράδειγμα της οργανώσεως της ΑΧΕΠΑ. Η ΑΧΕΠΑ είχε οργανωθεί με την προϋπόθεση να εξυψώσει το ελληνικό στοιχείο στην Αμερική. Από πιατάδες να λάβουν μέρος στα πολιτικά και να γίνουν αξιότιμοι Αμερικανοί πολίτες. Για το οποίο έκανε εξαιρετική δουλειά. Στο σημείο που σχεδόν εκλέξαμε Έλληνα Πρωθυπουργό της Αμερικής, τον Μάκη Ντουκάκη. Τώρα αντιστρέφουμε τους όρους και θέλουμε να κάνουμε αυτούς τους Ελληνοαμερικανούς που έχουν ξεχάσει την Ελλάδα να έρθουν σε επαφή με τον τόπο που ο παππούλης τους και η γιαγιά τους είχε γεννηθεί. Και στην περίπτωση δική μου, ειδικώς, τα ταξίδια μας έχουν μεγαλύτερη αξία επειδή έτυχε ότι η αδερφή μου, μία από τις αδερφές μου, παραμένει στο σπίτι μας και όταν ερχόμαστε βρίσκουμε το σπίτι ανοιχτό. Αλλά σκέφτομαι και τους άλλους, τους φίλους μου και ομογενείς, πώς είναι δυνατόν να επιστρέψουν σε ένα γκρεμισμένο σπίτι, να μην ανοίξει πόρτα και να πει παιδάκι μου καλώς όρισες κοντά μας. Εδώ ερχόμαστε. Εδώ είναι το σπίτι μας. Αισθάνομαι πώς έρχομαι στο σπίτι μας. Όπως πηγαίνω στην Αμερική στο σπίτι μου, είναι και εδώ το σπίτι μου. Είναι το χωριό που γνωρίζω καλά-καλά. Γνωρίζω τον κόσμο, τον διπλανό, τον γείτονα για χρόνια. Τα παιδιά μου έχουν φίλους εδώ. Έχουν μεγαλώσει μαζί στην πλατεία, όπως εγώ στην κουζίνα με τη κουνιάδα μου. Και γι' αυτό τα παιδιά μου μιλάνε ελληνικά, τα εγγόνια μου
αρχινάνε και μιλάνε τώρα που έρχονται εδώ, μαθαίνουν κάθε φορά που έρχονται και αυτό είναι το δώρο. Το βλέπω ως ένα τεράστιο δώρο που έχω πάρει και τα παιδιά μου μαζί, γιατί είναι λίγοι που έχουν αυτή την ευκαιρία.